Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Γιάννη τον Βερμέτη για την πρόσκλησή του, το Λιμενικό Ταμείο Φθιώτιδας, για την ευκαιρία που μας έδωσε να βρισκόμαστε σήμερα εδώ πέρα. Και αρχικά, μάλλον πριν βρεθούμε σήμερα εδώ πέρα, από μια προεργασία αρκετών μηνών που έχουμε κάνει, προκειμένου να διαμορφώσουμε, να σχεδιάσουμε, να συζητήσουμε σε πρώτη φάση τα θέματα, τα προβλήματα, να επισκεφτούμε τον χώρο, να εντοπίσουμε όλες τις ανάγκες που υπήρχαν εδώ και να μαζέψουμε όλες τις πληροφορίες, τις ανάγκες και να τις αναδείξουμε σε ένα ευρύτερο master plan. Να ξεκαθαρίσω κάτι το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σαφές, ότι σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε σε στάδιο προμελέτης. Ό,τι δούμε σήμερα είναι σε στάδιο διαβούλευσης, όπως τόνισε και ο Γιάννης. Είναι όλα συζητήσιμα, ακόμα και από πλευράς μας είναι ακόμα υπό εξεργασία ό,τι δούμε, αλλά θεωρούμε ότι έχει κάποιες βασικές πρώτες αρχές, κάποιους βασικούς κανόνες, οι οποίοι ξεκαθαρίζουν πλέον το τοπίο, απευθύνονται σε όλους τους πολίτες, απευθύνονται σε όλα τις ηλικιακές ομάδες, τις ανάγκες του λιμένα, προκειμένου να αναπτυχθεί ο τόπος και να μπορέσει να βιώσει και να του προσδώσουμε αυτό που του αξίζει και να του τονίσουμε τη δυναμικότητά του.